Καλησπέρα σε όλους. Αρχικά να γνωριστούμε, είμαι ο Ηλίας. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος σίγουρα δεν είναι ο πιο τέλειος οδηγός στον κόσμο. Σίγουρα δεν έχει την εμπειρία που πολλοί από εσάς που βλέπετε το βίντεο μπορεί να την έχουν. Και σίγουρα έχω γυρίσει λιγότερα μέρη στον κόσμο από ότι πολλοί θεατές αυτού του βίντεο αυτή τη στιγμή. Όμως αυτό το κανάλι δημιουργήθηκε πρόσφατα μόνο και μόνο για να μπορούμε να μοιραστούμε όλοι μαζί τις εμπειρίες μας από τις εκδρομές μας, από τα ταξίδια μας, με μηχανή, αμάξι, το οτιδήποτε. Γενικότερα είμαστε άνθρωποι. Αυτή τη στιγμή πρέπει να είμαι άνθρωπος ήρεμος για να διαχειριστώ αυτό το οποίο συνέβη. Τέλος πάντων, προχωράμε. Είμαι ένας άνθρωπος, όπως και πάρα πολλοί από εσάς πιστεύω, ο οποίος θέλει να ανακαλύπτει μέρη στον κόσμο, να δέχεται συνέχεια ερεθίσματα καινούρια, γιατί ρε παιδιά, αν αυτό δεν είναι η ζωή, τότε τι είναι? Λοιπόν, το πλατείασα πάρα πολύ. Σήμερα είναι ένα βίντεο στο οποίο, ορμόμενος από την ανάγκη μου να σας δείξω τη μηχανή μου και να πούμε λίγα πραγματάκια για αυτή, σκέφτηκα πάω που πάω να την πλύνω τη μηχανάρα μου αυτή. Ναι φίλε, είναι Κινέζα, το ξέρω ότι πιθανόν πολλοί να έχουν πρόβλημα με αυτό. Στα forum, στα social γενικότερα γίνεται χαμός, αλλά τι να κάνουμε. Εγώ την αγάπησα, ήταν σε μια πόλη, καλή οικονομικά τιμή και έχω ζήσει ήδη αρκετά πράγματα μαζί της έχοντάς την ένα χρόνο. Λοιπόν, επομένως θα κάνουμε μία βολτούλα να πούμε κάποια πραγματάκια σε ό,τι αφορά τη μηχανή, σε ό,τι αφορά τη συμπεριφορά της στα τερέν στα οποία την έχω πάει εγώ, και από εκεί και πέρα να μου πείτε και εσείς στα σχόλια οτιδήποτε έχετε ως άποψη, ως γνώμη ή ως εμπειρία από αυτού του είδους τη μηχανή ή άλλες αντίστοιχες, έτσι. Η μηχανή λοιπόν αυτή, παιδιά, είναι η Vogue 525 DSX ή αλλιώς D525X. Η μηχανή αυτή είναι 525 κυβικά, 47 ύπων, γύρω στα 210 κιλά, φορτωμένη βέβαια αναλόγως με το τι θα τη φορτώσει ο καθένας, αλλάζει το βάρος. Εγώ πάνω έχω μόνο μία μπακαζιέρα και από εκεί και πέρα μόνο τα πλάγια σίδερα που είχε ούτως ή άλλως τη γομάτης. Αυτό το οποίο θέλω να πω εγώ για αυτή τη μηχανή. Αυτή η μηχανή, παιδιά, ξεκίνησε ως η πρώτη μου, όπως είναι και τώρα βασικά, ακόμα και τώρα, η πρώτη μηχανή on-off ή αλλιώς adventure με την οποία ήρθα σε επαφή και οδήγησα πρώτη φορά. Μετέπειτα έτυχε να οδηγήσω και το 11290 το adventure, BMW GS. Σίγουρα όμως μιλάμε για άλλα budget, άλλες κατηγορίες μηχανές, περισσότερα κυβικά, όχι τόσο μανιτζέβελα ας το πούμε, και σίγουρα εμπειρικά διαφορετικά διαχειρίσιμα. Θα σου πω τη δική μου εμπειρία έχοντάς τη σχεδόν 11 μήνες και θα σου πω το εξής, παιδιά. Είναι μια μηχανή στην οποία εγώ ανεβαίνω και πηγαίνω από το γυμναστήριό μου στο Μαρούσι ως το σπίτι μου και το σπίτι μου στο γυμναστήριο αντίστοιχα, στην οποία είναι 700 μέτρα. Ναι, ξέρω, θα μου πείτε, χρειάζεσαι ολόκληρη μηχανή on-off για να πηγαίνεις 700 μέτρα την ημέρα? Όχι, είναι αλήθεια, αλλά δεν έχω και άλλη μηχανή, επομένως με αυτό πορευόμαστε. Από εκεί και πέρα έχει κάνει εκδρομές από Αθήνα, Βόλο, Πήλιο, Κέρκυρα, Λίμνη Δόξα και γενικότερα ένα μέτσι Πελοποννήσου, Πόρο, νησιά, έγινε τα πάντα. Γι' αυτό και βλέπετε λίγα χιλιόμετρα, 6.310 χιλιόμετρα, και όμως είναι, να ξέρετε, τα περισσότερα εξωτερικά της Αθήνας ή εκδρομικά. Έχει κάνει και το χώμα του, για το οποίο θα πούμε συνεχεία. Λοιπόν, αυτό το μηχανάκι είναι μία μηχανή η οποία πραγματικά με μοίησε στο adventure πάρα πολύ ομαλά. Έχει ροπή μεσές προς υψηλές θα έλεγα, όχι χαμηλές με τίποτα. Δηλαδή πρέπει να φτάσουμε σίγουρα τις 4.000-5.000 στροφές ώστε να δούμε τη δύναμή του και το πως τρώνει ωραία. Αλλά από εκεί και πέρα είναι ένα μηχανάκι το οποίο δεν με κουράζει καθόλου, δεν τρομάζει καθόλου
τον αναβάτη του, ο οποίος πιθανόν να μην έχει πολύ μεγάλη εμπειρία με αυτού του είδους τις μηχανές, και σε βοηθάει πάρα πολύ να εγκληματιστείς γενικότερα στον τρόπο οδήγησης μιας adventure μηχανής. Θα σας πω ότι εγώ δεν είχα εμπειρία στο χώμα, καμία, και υπάρχει και βίντεο το οποίο θα το αναρτήσω εδώ, στο οποίο τρώω μια επική σαβούρα στο πρώτο μου κιόλας δεκάλεπτο. Ναι, ήταν μια τραυματική εμπειρία. Θα σας πω, η αλήθεια είναι πως το μηχανάκι στην άσφαλτο είναι πάρα πολύ ωραίο, στρωμένο, δεν τρομάζει, απαλό άγγιγμα γκαζιού, έχει στυροπή που θέλεις. Νομίζω ότι εξυπηρετεί πάρα πολύ ένα μέσο αναβάτη, ο οποίος θέλει να φορτώσει την μπαγκαζιέρα του, να κάνει μια εκδρομούλα κοντά ή και πιο μακριά. Εγώ για παράδειγμα έχω κάνει μέχρι 1000 χιλιόμετρα σε σχεδόν 2 μέρες και λιγότερο. Δεν με κούρασε προσωπικά εμένα. Από εκεί και πέρα μπορείς να είσαι δικάβαλος άνετα. Τώρα στο χώμα, εγώ λάστιχα δεν έχω αλλάξει. Το μοναδικό που έχει γίνει σε αυτή τη μηχανή ως αναβάθμιση, ας το πούμε, είναι ένα φίλτρο DNA το οποίο έχει και τίποτα παραπάνω. Τι κακός χαμός είναι αυτός. Καταλαβαίνω ότι πολλοί μου έχουν γράψει στα σχόλια, ειδικότερα στο TikTok που έχω ανεβάσει βιντεάκια με τη μηχανή της στο Instagram, ότι η μηχανή δεν είναι τόσο για χώμα και γενικότερα ότι η κατηγορία των πιο βαριών μηχανών δεν είναι για χώμα. Δεν ξέρω αν μπορώ να το κρίνω εγώ αυτό, καθώς δεν έχω την εμπειρία του adventure όπως μπορεί να έχουν άλλοι οι οποίοι παίρνουν τα βουνά κυριολεκτικά συνέχεια. Αυτό που έχω να πω εγώ πάντως, και είναι αντικειμενικό, είναι ότι έχοντας δώσει στο Βασίλη τον Ορφανό, ο οποίος είναι νικητής Ντακάρ, ο άνθρωπος, παιδιά, την πήγε παντού, κυριολεκτικά παντού. Σε νεροφαγώματα μπήκε, νερά, λάσπη, τα πάντα. Δεν τον είδα να έχει κάποιο πρόβλημα, ούτε να μου το μεταφέρει. Εγώ λοιπόν που δεν είχα την εμπειρία, όταν μπήκα σε αυτό το τερέν, εντάξει, όχι σε όλα έτσι, αλλά σε κάποια πιο δύσκολα τερέν, χωμάτινα, δεν την πάλεψα. Δηλαδή με δυσκόλεψε πάρα πολύ. Επομένως αυτό μου λέει ότι ναι, μπορεί να μην είναι το πιο ιδανικό μηχανάκι για να κάνεις το adventure, ή να πρέπει να αλλάξει σίγουρα κάποια λάστιχα, να χαλαρώσεις λίγο τις αναρτήσεις κτλ. Αλλά αν έχει ρε παιδιά η μηχανή έναν έμπειρο οδηγό στο χώμα ή οπουδήποτε αλλού, εντάξει, αντιδράει αλλιώς. Πώς το κάνουμε, νομίζω είναι λογικό αυτό. Σίγουρα υπάρχουν ιδανικές συνθήκες και ιδανικές μηχανές και ιδανικότερη αναλογία κιλών, αλλά από εκεί και πέρα παιδιά, σίγουρα μπορείς να κάνεις αρκετά πραγματάκια με μια τέτοια μηχανή. Σίγουρα μπορείς να κάνεις την εκδρομή σου, σίγουρα μπορείς να τη φορτώσεις, σίγουρα μπορείς να βάλεις ένα άλλο άτομο να είστε άνετα και οι δύο πάνω. Σίγουρα υπάρχουν και καλύτερες μηχανές προφανώς, και μηχανές με υψηλότερη ροπή και με περισσότερα κυβικά, οι οποίες έχουν άλλες δυνατότητες και σε πάνε σε άλλες διαστάσεις, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν μπορείς να τα κάνεις και με αυτή τη μηχανή αυτά. Είμαστε για πλήσιμο, οδεύω δηλαδή προς το φίλο μου τον Λευτέρη τον Τούτσι, ο οποίος έχει ένα έκο βενζινάδικο στο Μαρούσι και σε αυτό έχει και το πλυντήριο αλλά και Γρηγόρη μέσα για να πιούμε και ένα καφεδάκι. Θα μου πείτε, ρε εσύ, δικιά σου μηχανή και την πλένει άλλος. Δεν έχετε άδικο, αλλά η αλήθεια είναι ότι τα παιδιά κάνουν τρομερή δουλειά από άψη πλυσίματος, και μιας και έχω την ευκαιρία να είμαι με τον φίλο μου να πιούμε ένα καφέ, να τα πούμε όσο πλένε τη μηχανή, νομίζω ότι είναι το καλύτερο δυνατό σενάριο. Άρα δεν με πειράζει καθόλου. Κράξτε ελεύθερα. Μιας και είπα για τις εμπειρίες που θέλουμε να οργανώσουμε, ας πω και κάποιες οι οποίες υπάρχουν στα σκαριά αυτή τη στιγμή του καναλιού, ας το πούμε έτσι. Δεν περίμενα ποτέ να πω αυτή τη λέξη και γενικότερα αυτή τη φράση, παιδιά, στο κανάλι μου, ξέρετε. Όχι, αλλά εδώ είμαστε. Έπρεπε να φτάσω σχεδόν 30 για να το κάνω. Δεν πειράζει, ποτέ δεν είναι αργά. Τι γίνεται? Καλά, εσύ? Να στα αφήσω εδώ.
Τι λέει, καλά. Καλά. Εσύ πώς είσαι? Ναι, την πήγα. Στο σπίτι μας, ρε. Ναι. Τι κάνεις, χαμός? Μόλις έφτασα. Ερωτικό σε βλέπω. Η κοινή διαφήμιση. Καστρόλ. Πληρώνεις, Περιμένω έξω. Είσαι μοντέλο ή δεν είσαι? Ναι, εντάξει, ισχύει. Έγινε, σε περιμένω. Thanks. Φυλακή. Άλλη εβδομάδα γκρίνια, πολύ γκρίνια, πάρα πολύ γκρίνια. Γιατί γκρίνια? Πάρα πολύ, ο καθένας, όλοι τρελοί. Ένας φυσιολογικός δεν υπάρχει. Τελικά με αυτό τι θα κάνεις, αλκοτέστ? Αλκοτέστ σου. Πώς είμαι? 0, όχι, 2,5. 2,5 θα είχα πει φυλακή ήδη. Φυλακή παίρνεις. Και εσύ στα ανατομικά από νωρίς, Αυτά, ας πούμε, είναι για βουνό. Σε έχω βάλει εδώ πέρα για time lapse, οπότε φέρεσαι κανονικά. Λευτεράκι μου, ευχαριστώ, Να περάσει. Άντε, φιλάκια, άντρα μου. Καλή συνέχεια. Και είμαστε έτοιμοι. Αυτό ήταν μάνι, είναι περασμένη η ώρα, οπότε καλό είναι να μαζευτούμε σιγά σιγά. Στην κίνηση η μηχανή είναι manageable όντως. Σίγουρα όταν αναπτύξει μια ταχύτητα όπως αυτή που έχω τώρα, που είναι 43 χιλιόμετρα την ώρα, τη νιώθεις πολύ πιο λειτουργική, πολύ πιο άνετη τη μηχανή. Και για τον λόγο που ανέφερα πριν, ότι έχει κοντή την πρώτη και την Δευτέρα, είναι λίγο κουραστική σε αυτό το κομμάτι στην κίνηση, αλλά παιδιά σίγουρα έχω να σας πω ότι είναι πάρα πολύ καλή η κατανομή του βάρους αυτής της μηχανής. Πραγματικά δεν νιώθω το βάρος της. Δεν το νιώσα από την πρώτη στιγμή που την οδήγησα. Και λέω ότι εντάξει, και μας κάνουν πλάκα, αποκλείται να είναι τα κιλά τα οποία γράφουν οι κατασκευαστές. Άρα και όμως είναι αυτά. Έχει κατανομή βάρος πολύ ωραία, και ενώ την έχω φορτώσει και με το πλάι και το βαλιτσάκι, εντάξει δεν έχει πάρα πολύ βάρος βέβαια στα σίδερα, αλλά και με την μπακαζιέρα πίσω, δεν έχω συναντήσει πρόβλημα. Οπότε είναι αρκετά λειτουργική, θα έλεγα. Τι κίνηση είναι αυτή, Παναγία μου. Πραγματικά δεν ξέρω γιατί, ρε παιδιά, αλλά αυτό το πράγμα πλέον στους δρόμους, ακόμα και μηχανή δηλαδή να έχεις, σε ταλαιπωρεί, ρε παιδάκι μου. Δεν ξέρω. Εγώ πάντως, θα ξέρετε, ο λόγος για τον οποίο πήρα μηχανή στη ζωή μου ήταν η κίνηση. Δεν άντεχα άλλο να σκορπάω το χρόνο μου στην κίνηση και στο να ψάχνω να παρκάρω. Πραγματικά μου φαινόταν ακραίο, ρε παιδί μου, ακραίο. Δεν ξέρω, τέλος πάντων. Θα πάμε από ευθεία εδώ πέρα, παιδιά, γιατί εδώ πέρα δεν βλέπω χάιρι. Θα πάμε από εδώ. Ένα πράγμα το οποίο, παιδιά, έχω παρατηρήσει πάρα πολύ έντονα είναι ότι μετά την αυστηροποίηση γενικότερα του νόμου περί κράνους και τα λοιπά, πετυχαίνω πάρα πολύ σπάνια ανθρώπους να οδηγάνε χωρίς κράνος. Δεν ξέρω αν τυχαίνει σε μένα και το παρατηρώ μόνο εγώ, αλλά το έχω παρατηρήσει πάρα πολύ έντονα το τελευταίο δίμηνο-τρίμηνο. Οπότε σε αυτήν την περίπτωση νομίζω ότι επιτεύχθηκε κάτι καλό.